Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Για το σημερινό review έχουμε μια Transformers φιγούρα third party. Αυτός εδώ είναι ο Wonderful Trans Ronin ή αλλιώς IDW Drift. Αυτό εδώ είναι το κουτί. Έχουμε ένα artwork της φιγούρας εδώ μπροστά, η πάνω πλευρά, η κάτω, τα πλάγια του κουτιού, η άλλη και η πίσω πλευρά. Αυτά με το κουτί και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε το Drift στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Αυτός ο Drift είναι βασισμένο στα IDW Comic. Η φιγούρα δεν έχει οδηγίες, αλλά έρχεται με αυτό εδώ το χαρτί που σου λέει να το σκανάρεις και να δεις τις οδηγίες. Ελπίζω να μην ακολουθήσουν και οι υπόλοιποι αυτό το βήμα, γιατί οι οδηγίες είναι να τις έχεις στα χέρια πιο εύκολο. Έχουμε αυτά εδώ τα αυτοκόλλητα και αυτό εδώ το φυλάδιο. Η φιγούρα την παραγγείλαμε από το Show Z Store, οπότε αυτά είναι από αυτό το κατάστημα. Θα σας έχω και link στην περιγραφή του βίντεο. Και τέλος έρχεται με πολλά αυτοκόλλητα, τα οποία, να σας πω την αλήθεια, δεν θα τα βάλουμε γιατί είναι too much. Έτσι είναι πιο comic accurate. Οπότε θα τα αφήσουμε στην άκρη. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο Drift. Έχει αυτό το στυλ του samurai τέλος πάντων. Αυτό εδώ είναι ύφασμα και στις άκρες έχει σύρμα, οπότε μπορούμε να του δώσουμε ό,τι σχήμα θέλουμε. Και φυσικά μπορούμε να το αφαιρέσουμε. Απλά το τραβάμε προσεκτικά προς τα πάνω και βγαίνει. Δεν έχουμε δει κάποιο πρόβλημα με την πογιά. Δείχνει πάρα πολύ ωραίο παιδιά. Η φιγούρα έχει κάποιο σχετικό βάρος. Έχει diecast. Diecast είναι αυτά εδώ τα κομμάτια στη μέση και είναι και αυτά εδώ τα κομμάτια. Τώρα πρέπει να έχει και στην όχημα μορφή σε κάποιο σημείο diecast, αλλά θα το δούμε αργότερα. Αυτός εδώ είναι πολύ όμορφη φιγούρα. Είναι και μεγάλη φιγούρα, γύρω στα 21,5 εκατοστά, κάπου κατά εκεί. Τώρα εδώ για το σπαθί, όπως βλέπετε, ο αντίχειρας πρέπει να είναι σηκωμένος για να το κρατάει. Διαφορετικά δεν θα μπορεί να το κρατήσει το σπαθί. Αν δηλαδή είχαμε τον αντίχειρα προς τα εδώ, προς τα κάτω, δεν θα χωρούσε να μπει το σπαθί. Οπότε αναγκαστικά ο αντίχειρας είναι προς τα πάνω. Επίσης, αυτό εδώ το κομμάτι βγαίνει και φυσικά ο μόνος λόγος που υπάρχει αυτό εδώ το κομμάτι είναι για την αποθήκευση αυτού του μεγάλου σπαθιού. Φυσικά μπορεί να κρατήσει και τα άλλα δύο τα σπαθιά, τα οποία τα έχει εδώ. Γενικώς παιδιά, η φιγούρα είναι αρκετά όμορφη. Εκεί όμως που η φιγούρα πάσχει είναι η άρθρωση, οπότε πάμε να τη δούμε. Το κεφάλι στρίβει αριστερά και δεξιά, δεν μπορεί να κάνει πλήρη περιστροφή. Κοιτάζει προς τα πάνω και δεν μπορεί να κοιτάξει προς τα κάτω. Ούτε έχει κλείσει αριστερά και δεξιά. Οπότε έχουμε περιορισμένη κίνηση εδώ στο κεφάλι. Το χέρι περιστρέφεται πλήρως, όμως έρχεται προς τα πάνω από αυτόν εδώ το σύνδεσμο και αν σηκώσουμε το χέρι μπορεί να έρθει ως εδώ. Βέβαια, αν βγάλουμε αυτό το κομμάτι προς τα έξω, έτσι, τότε το χέρι μπορεί να έρθει τελείως
προς τα πάνω. Επίσης έχουμε περιστροφή από αυτό εδώ πέρα το σημείο του χεριού, έχουμε διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα, καλό αυτό. Έχουμε και μια περιστροφή εδώ, ok, περιστροφή στο χέρι, το χέρι λυγίζει προς τα μέσα και προς τα έξω. Ο αντίχειρας είναι σε σφαιροειδή άρθρωση, οπότε περιστρέφεται και κινείται πάνω κάτω και λυγίζει εδώ στη μέση. Ο δείκτης κινείται μεμονωμένα και λυγίζει σε δύο σημεία, εδώ στη μέση και εδώ στη βάση. Τα υπόλοιπα δάχτυλα κινούνται σαν ένα κομμάτι και αυτά λυγίζουν στη μέση και στη βάση τους. Έχουμε περιστροφή στη μέση και στη δικιά μας κόπια αυτό το κομμάτι συνέχεια ξεκουμπώνει, είναι θέμα της δικιάς μας κόπιας. Αυτά εδώ τα κομμάτια μπορούμε να τα σηκώσουμε έτσι προς τα πάνω και αυτά μπορούμε να τα γυρίσουμε προς τα πίσω, αλλά μπορούμε να τα σηκώσουμε και αυτά έτσι προς τα πάνω και το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια, ακούτε πως τρίζουν οι κλειδώσεις. Πάντως δεν έχει χαλαρές κλειδώσεις, έχει σφιχτές κλειδώσεις η φιγούρα. Καλό είναι αυτό. Περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο. Καλό αυτό. Και το πόδι απλά περιστρέφεται και έχουμε ένα πολύ μικρό σπάσιμο αστραγάλου. Εδώ πέρα κάτω η άρθρωση στα πόδια είναι αρκετά περιορισμένη, θα την ήθελα λίγο καλύτερη. Γενικώς την άρθρωσή του θα την ήθελα λίγο καλύτερη. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Voyager Class Earthrise Grapple. Φυσικά δεν ταιριάζει με αυτή την παιχνιδοσυρά. Δίπλα στον Metagate Haiku Drift και δίπλα στον KO Masterpiece Gienah Sunstreaker. Όπως βλέπετε ο IDW Drift είναι πολύ μεγάλη φιγούρα, πραγματικά δεν κολλάει με καμιά από αυτές τις παιχνιδοσύρες. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον MMC Deadlock και δίπλα στον MMC Roadbuster. Αυτή εδώ είναι επίσης από τα IDW Comic, αλλά όπως βλέπετε αυτή η εταιρεία παίζει μόνη της. Είναι πολύ μεγάλη φιγούρα για να τη βάλεις δίπλα στις φιγούρες της MMC. Δεν ξέρω πάντως για ποιο λόγο πήγε με τόσο μεγάλο μέγεθος στις φιγούρες της, αν και νομίζω είναι η πρώτη της φιγούρα αυτής της εταιρείας. Η MMC έχει βγάλει το Drift, είναι το ίδιο καλούπι με αυτόν εδώ, απλά σε άλλα χρώματα, αλλά και πάλι όπως βλέπετε η διαφορά μεγέθους είναι αρκετά μεγάλη. Λοιπόν, πάμε τώρα να το μεταμορφώσουμε σε όχημα μορφή.
Και εδώ τον έχουμε σε όχημα μορφή. Παιδιά, η μεταμόρφωση είναι πολύ σπαστική, δεν είναι καθόλου διασκεδαστική. Έχει 3-4 δύσκολα σημεία που πιέζεις πολύ το πλαστικό και θέλει πάρα πολύ προσοχή καθώς τον μεταμορφώνεται, αλλά όταν τελειώσεις το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Βλέπουμε μια πολύ καθαρή όχημα μορφή. Οι ρόδες εδώ είναι από πλαστικό, κυλάει, αλλά εδώ τα πλαστικά ακουμπάνε στο πάτωμα, οπότε λίγο προσοχή παιδιά. Κυλάει, αλλά εδώ γδέρνεται το πλαστικό. Αυτός εδώ είναι σε όχημα μορφή, πολύ όμορφο όχημα, ένα φουτουριστικό αγωνιστικό αυτοκίνητο. Βλέπετε εδώ πέρα πίσω έχει και τα πίσω φώτα βαμμένα. Ωραίος είναι. Αυτό δεν αποθηκεύεται πουθενά. Αυτό εδώ το κομμάτι δεν μπορείς να το βάλεις πουθενά επάνω και δεν μπορείς να αποθηκεύσεις ούτε τα σπαθιά επάνω. Οπότε είναι ό,τι είναι. Πάντως παιδιά είναι στιβάρο και βαρύ κιόλας. Νόμιζα ότι αυτό εδώ είναι die-cast, αλλά τελικά δεν είναι die-cast. Anyway, ας φέρουμε μέσα για σύγκριση μεγέθους τον Dark of the Moon Sunwave από την New Age, τον Masterpiece G1 Trax, τον DX9 Hot Rod από τις ταινίες, και τέλος τον Mastermind Creations Deadlock. Δείτε τους πως είναι και από αυτή την πλευρά. Γενικώς είναι μεγάλο όχημα. Αυτή η εταιρεία Wonderful Trans δυστυχώς δεν ταιριάζει με κάποια άλλη εταιρεία. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση.
Τελικά συμπεράσματα. Παιδιά, είναι πολύ ποιοτική φιγούρα, έχει όμως πολύ περίπλοκη και σπαστική μεταμόρφωση. Προσέξτε κάποια σημεία την ώρα που το μεταμορφώνετε. Όσο για την άρθρωση, θα μπορούσε να είναι καλύτερη, έχει τη βασική άρθρωση, αλλά στο κεφάλι και στο σώμα, όπως και κάτω στα πόδια, θα μπορούσε να είναι λίγο καλύτερη. Η φιγούρα έχει die-cast, το πλαστικό φαίνεται πολύ καλό και ένα άλλο μειονέκτημα είναι ότι η φιγούρα δεν κολλάει πουθενά με κάποια από τις υπόλοιπες εταιρείες. Σαν κλίμακα θα τον έχετε έτσι μόνο του. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Να επαναλάβω ότι τον αγοράσαμε από το Show Z Store γύρω στα 110 ευρώ με τα μεταφορικά μέσα. Θα σας έχω και link στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό ήταν το review μας του Wonderful Trans Ronin. Στηρίξτε το κανάλι αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας μια εγγραφή. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε στη σελίδα μου στο Facebook, γιατί ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα υπάρχει στην περιγραφή του βίντεο. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη μέρα. Γεια χαρά.